η δύναμη των επιλογών και το ταξίδι προς την αυθεντικότητα. Σκεφτείτε την τελευταία σημαντική απόφαση που πήρατε. Ήταν πραγματικά δική σας ή μήπως διαμορφώθηκε από κοινωνικές επιρροές, φόβους και προσδοκίες? Οι επιλογές μας είναι θεμελιώδεις για την ύπαρξή μας. Καθορίζουν τη ζωή μας, αλλά ταυτόχρονα καθρεφτίζουν και τον εσωτερικό μας κόσμο. Ωστόσο, πόσο συχνά σταματάμε να αναρωτηθούμε αν αυτές οι αποφάσεις προέρχονται από τη βαθύτερη ουσία μας ή αν είναι αποτέλεσμα εξωτερικών πιέσεων? Ο ανθρώπινος νους λειτουργεί μέσα από πολύπλοκες γνωστικές διεργασίες. Οι γνωστικές προκαταλήψεις, οι κοινωνικές νόρμες, ακόμα και ο τρόπος που μεγαλώνουμε, επηρεάζουν τις αποφάσεις μας περισσότερο από όσο νομίζουμε. Νομίζουμε ότι επιλέγουμε ελεύθερα, αλλά στην πραγματικότητα, πολλές από τις επιλογές μας έχουν ήδη προδιαγραφεί από το περιβάλλον μας. Η κοινωνική επιρροή είναι καθοριστική. Από μικρή εσωτερικεύουμε τις προσδοκίες των άλλων, της οικογένειας, της κοινωνίας, του πολιτισμού. Θέλουμε να ανήκουμε, θέλουμε να είμαστε αποδεκτοί. Κι έτσι, κάποιες φορές επιλέγουμε όχι αυτό που πραγματικά επιθυμούμε, αλλά αυτό που θα μας εξασφαλίσει αποδοχή. Πώς λοιπόν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τι είναι πραγματικά δικό μας? Η απάντηση είναι η αυτογνωσία. Το να αφιερώσουμε χρόνο στην εσωτερική μας ανάλυση, να αμφισβητήσουμε τις υποθέσεις μας και να αναρωτηθούμε. Αυτή η επιλογή αντικατοπτρίζει τις αξίες μου? Πηγάζει από φόβο ή κοινωνική πίεση? Αν αφαιρέσω τις εξωτερικές επιρροές, εξακολουθεί να έχει νόημα για μένα? Η αυθεντικότητα δεν είναι ένας προορισμός, αλλά μια διαρκής διαδικασία. Δεν είναι το να ζούμε χωρίς επιρροές, αλλά το να αναγνωρίζουμε ποιες επιρροές μας οδηγούν μακριά από τον εαυτό μας και να έχουμε το θάρρος να τις υπερβούμε. Πριν πάρουμε την επόμενη σημαντική απόφαση, ας σταθούμε για λίγο. Ας ρωτήσουμε τον εαυτό μας. Πόσο δική μου είναι αυτή η επιλογή? Και αν δεν είναι πραγματικά δική μας, έχουμε πάντα τη δύναμη να την αλλάξουμε. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε αναρωτηθείτε. Ζείτε σύμφωνα με τις δικές σας επιλογές ή με αυτές που σας έχουν επιβληθεί?